Από πού ξεκινήσαμε? Πρόθεσή μας από την αρχή του προγράμματος ήταν να εντάξουμε τη βιώσιμη ανάπτυξη στην καθημερινή λειτουργία της πόλης και να ενεργοποιήσει τους πολίτες και ιδιαίτερα τους μαθητές και την νεολαία. Τα συναισθήματα και οι προσδοκίες στην αρχή. Ήταν μια ενδιαφέρουσα πρόκληση το πώς θα καταφέρουμε να εφαρμόσουμε τις νέες ιδέες σε μια καθημερινότητα που ήδη είναι απαιτητική. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό επιχειρήσαμε να αξιοποιήσουμε καλές πρακτικές από άλλες ευρωπαϊκές πόλεις και να φέρουμε κάτι καινοτόμο στην πόλη μας. Τι αποκομίζετε από την προσπάθειά σας? Το σημαντικότερο θεωρώ συμπέρασμά μας είναι ότι η γνώση, η συνεργασία, η επικοινωνία και η συμμετοχή της τοπικής κοινωνίας είναι μια σπουδαία βάση, είναι η βάση θα έλεγα, για βιώσιμες πολιτικές. Ποια εμπειρία θέλετε να μοιραστείτε? Μας ενέπνευσε η διαπίστωση ότι άλλες ευρωπαϊκές πόλεις αντιμετωπίζουν κοινά προβλήματα με καινοτόμες λύσεις. Αυτό μας δίδαξε ότι ακόμα και μικρές ιδέες μπορούν να είναι σημαντικές όταν υπάρχει συνεργασία και οργανωμένη δράση. Τι μήνυμα θα στέλνετε στις άλλες ευρωπαϊκές πόλεις? Νομίζω το βασικό μήνυμα είναι απλό. Να συνεργαστούμε, να μοιραστούμε εμπειρίες και να ανοιχτούμε σε νέες ιδέες. Οι προκλήσεις της βιώσιμης ανάπτυξης είναι κοινές και οι λύσεις βρίσκονται στην αλληλεπίδραση και τη δικτύωση. Τι θέλετε να πείτε σε άλλες πόλεις? Να μην φοβούνται, να δοκιμάσουν καινοτόμες πρακτικές και να κάνουν τους πολίτες τους συμμέτοχους στις όποιες πρωτοβουλίες τους. Κάθε μικρή προσπάθεια μπορεί να εμπνεύσει και να φέρει αλλαγή στην πόλη. Μια στιγμή που θέλετε να μοιραστείτε. Ως εκπαιδευτικός, αξιολόγησα ως πολύ σημαντική μία εμπειρία που είχα κατά την επίσκεψή μας, όταν διαπίστωσα ότι ένα μικρό σχολικό project στην πόλη Έσπο μπορεί να εξελιχθεί σε μία ευρύτερη εκστρατεία ενημέρωσης για τη βιωσιμότητα και την υλοποίηση των στόχων του προγράμματος. Μια λοιπόν απλή ιδέα που ο Δήμος στήριξε, η κοινότητα αγκάλιασε και το δίκτυο την ενθάρρυνε. Μας υπενθύμησε ότι η ουσιαστική αλλαγή συχνά ξεκινά από μικρές τοπικές δράσεις και ότι η στήριξη από τους νέους μπορεί να δημιουργήσει σημαντικά μελλοντικά ωφέλη.